Φίλοι υπουργοί, εκλεκτοί ομιλητές, κυρίες και κύριοι. Σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση να χαιρετήσω αυτή την εκδήλωση της Alpha Bank σχετικά με το σχέδιο ανάκαμψης και ανθεκτικότητας. Χωρίς αμφιβολία, το εμβληματικό αυτό υπερόπλο του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας αποτελεί μια ιστορική τομή για την Ευρώπη. Για πρώτη φορά δανειζόμαστε από κοινού στη βάση ενός απόλυτα ισοσκελισμένου κοινοτικού προϋπολογισμού για να χρηματοδοτήσουμε επενδύσεις σε κράτη-μέλη με σκοπό την ανάκαμψη από μια κοινή κρίση και την ενδυνάμωση της ανθεκτικότητας και της συνοχής των οικονομιών και των κοινωνιών μας. Με σχεδόν 725 δισεκατομμύρια ευρώ σε τρέχουσες τιμές, το Ταμείο θα διαδραματίσει κεντρικό ρόλο στην οικονομική ανάκαμψη σε αυτόν τον μεταπανδημικό ορίζοντα. Θα επιτρέψει να μετριαστούν οι κοινωνικές και οικονομικές επιπτώσεις της κρίσης, ιδίως στους νέους, και ταυτόχρονα να ενισχυθεί ο προσανατολισμός των κοινωνιών μας σε πιο ανθεκτικούς και περιβαλλοντικά βιώσιμους στόχους. Αποτελεί όμως και για τη χώρα μας, την Ελλάδα, μια ιστορική ευκαιρία για να μπορέσουμε να εξελίξουμε το παραγωγικό μας μοντέλο με λίγο πάνω από 30 δισεκατομμύρια ευρώ σε επιχορηγήσεις και δάνεια που προβλέπεται να κινητοποιήσουν ως και 60 δισεκατομμύρια ευρώ σε επενδύσεις στη χώρα την επόμενη πενταετία. Πρόκειται για το μεγαλύτερο ποσό κοινοτικών πόρων που είχε η χώρα μας στη διάθεσή της στα 40 χρόνια της ένταξης. Το Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης, το λεγόμενο και Ελλάδα 2.0, ήταν από τα πρώτα που εγκρίθηκαν και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και από το Συμβούλιο Υπουργών και αποτελεί την πυξίδα για την έγκαιρη, οργανωμένη και τεκμηριωμένη στοιχειοθετημένη εκμετάλλευση αυτών των πρωτοφανών σε ύψος πόρων. Με έναν ισορροπημένο συνδυασμό διαρθρωτικών μεταρρυθμίσεων και επενδύσεων, το Εθνικό Σχέδιο της Ελλάδας παρέχει μια μοναδική ευκαιρία στη χώρα μας να μπορέσει να αξιοποιήσει στο έπακρο τις παραγωγικές δυνάμεις της, αλλά και να μπορέσει να αντιμετωπίσει την ελληνική διάσταση παγκόσμιων προκλήσεων, όπως είναι η ψηφιακή επανάσταση και η πράσινη μετάβαση. Για παράδειγμα, η Ελλάδα έχει προβλέψει περισσότερο από το 1/3 της συνολικής χρηματοδότησης του σχεδίου για τη στήριξη και την εξυπηρέτηση κλιματικών στόχων. Αυτοί θα περιλαμβάνουν, για παράδειγμα, επενδύσεις σε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, την ενεργειακή αναβάθμιση δημόσιων και ιδιωτικών κτηρίων και την ενεργειακή διασύνδεση της ηπειρωτικής Ελλάδας με τα νησιά των Κυκλάδων, που θα τους παράσχει επιτέλους πιο σταθερή και οικονομικά προσιτή ηλεκτρική ενέργεια. Το σχέδιο περιλαμβάνει επίσης πρόνοιες για την υποστήριξη της ψηφιοποίησης των επιχειρήσεων, ιδίως για τις μικρομεσαίες, καθώς και μια ευρεία πρωτοβουλία για την αύξηση του επίπεδου των ψηφιακών δεξιοτήτων, που τόσο απαραίτητες είναι στην ελληνική αγορά εργασίας. Και όπως είμαι σίγουρος θα ξέρετε, η Ελλάδα σχεδιάζει να χρησιμοποιήσει τα 12,7 δισεκατομμύρια ευρώ δανείων από το Ταμείο Ανάκαμψης για την παροχή κεφαλαίων για την άμεση στήριξη ιδιωτικών επενδύσεων μέσω χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων όπως είναι και η Alpha Bank. Αυτό το καινοτόμο, το καινούριο εργαλείο δανεισμού με την μεγάλη πολλαπλασιαστική επίδραση είναι και αυτό μια πρωτοφανής θα έλεγα ευκαιρία για χαμηλότοκο, μακροχρόνιο δανεισμό για τις επιχειρήσεις στη χώρα μας, που θα φέρει το κόστος δανεισμού σε επίπεδα αντίστοιχα με αυτά των άλλων χωρών της Ευρώπης. Θα επιτρέψει επίσης και την αντιμετώπιση του μεγάλου επενδυτικού κενού που δημιουργήθηκε στην Ελλάδα την δεκαετία της κρίσης και πιστεύω θα συμβάλλει καταλυτικά στον παραγωγικό μετασχηματισμό της οικονομίας μας προς στις νέες δεξιότητες αλλά και στις δίδυμες μεταβάσεις. Φίλες και φίλοι, σε παλιότερες εποχές και ειδικά μετά την ένταξή μας στην Οικονομική και Νομισματική Ένωση, είχαμε πόρους, αλλά πάσχαμε στον στρατηγικό συνολικό σχεδιασμό. Την επόμενη δεκαετία, τη δεκαετία της κρίσης, δεν είχαμε τους πόρους. Τώρα επιτέλους έχουμε για τα επόμενα 7 χρόνια και τους πόρους και το σχέδιο και την πολιτική βούληση να πετύχουν οι στοχεύσεις μας.
Το σχέδιο ανάκαμψης και ανθεκτικότητας είναι μια ιστορική ευκαιρία. Μια ευκαιρία που δεν θα έχουμε πολλές φορές για τον οικονομικό, κοινωνικό και περιβαλλοντικό μετασχηματισμό της χώρας. Μια ευκαιρία που δεν πρέπει να χαθεί. Και είναι ευθύνη όλων μας να μην πάει χαμένη αυτή η ευκαιρία. Σας ευχαριστώ πολύ.